Συνεχίζουμε λοιπόν στο πρώτο μέρος τη ζωή της Οσίας Μαρίας της Αιγυπτίας από εκεί που την αφήσαμε. Παρακαλώ. Μικρό μέρος είναι και αυτό. Είπαμε ότι ο Άγιος Ζωσιμάς, αφού σε ένα πρώτο μέρος η Οσία Μαρία η Αιγυπτία παρουσίασε τα του βίου της, μετά λοιπόν την πρώτη παρουσίαση εκ μέρους της ιδείας της Οσίας Μαρίας της Αιγυπτίας του βίου της, ο Άγιος Ζωσιμάς την ρώτησε πόσα έτη βρίσκεται στην έρημο. Και εκείνη απήντησε ότι είναι επί 47 έτη ολομόναχη στην έρημο και δεν συνήντησε, όπως θα δούμε, ούτε άνθρωπο. Όλα τα χρόνια αυτά δεν συνήντησε άνθρωπο στη ζωή της. Φανταστείτε δύναμη που της έδωσε ο Θεός και η Υπεραγία Θεοτόκος μέσα στα Άγρια Θηρία. Και της είπε ο Ζωσιμάς: «Και τι βρήκες ή είχες για τροφή σου, κυρία μου, όλα αυτά τα έτη?» Και απήντησε η γυναίκα: 2,5 άρτους, τους οποίους είχα όταν πέρασα τον Ιορδάνη ποταμό, τον μισό τον έφαγε την πρώτη μέρα μετά τη Θεία Κοινωνία, οι οποίοι άρτοι κατ' ολίγων ξηραθέντες απελιθώθησαν. Έγιναν πέτρες. Και μικρόν εσθίουσα επί χρόνους διετέλεσα, και από αυτή την πέτρα το ψωμί έπαιρνε λίγο επί 17 χρόνια, με κάποια βότανα που έβρισκε ασφαλώς εκεί. Επί 17. Μετά τα 17 δεν είχε ανάγκη τροφής. Μη βιάζεσαι, Δημήτρη. Και είπε ο Ζωσιμάς: «Και ούτως απόνος παρήλθες τούτο σου του χρόνου το διάστημα, ο μήτερ, μηδέν της αθρώας μεταβολής ταρατούσισε?» Και πέρασες έτσι όλο το διάστημα το μεγάλο, και αυτή η μεταβολή, η αθρώα, η ξαφνική, προηγουμένως ζούσες μέσα σε συμπόσια, με γλέντια, με φαγοπότια, με κρασιά, και αυτή η αθρώα μεταβολή δεν σε στοίχησε, δεν σε τάραξε? Και αποκρίθηκε η γυναίκα: «Με ρωτάς πράγμα, Αβά, το οποίο και όταν το λέγω φρύτω. Γιατί αν έρθω σε ανάμνηση και θυμηθώ τους κινδύνους που πέρασα και υπέμεινα, και ιδιαίτερα τους λογισμούς οι οποίοι με ενοχλούσαν, τον πόλεμο των λογισμών, φοβούμαι μήπως και πάλι θα ξαναμου επιτεθούν αυτοί οι λογισμοί». Και είπε ο Άγιος Ζωσιμάς: «Μην αφήνεις τίποτε, κυρία μου, που να μου το πεις, γιατί αφού γι' αυτό εδώ ήρθα, για το λόγο αυτό, πρέπει να μου τα πεις όλα απαραλήπτως». Και του είπε λοιπόν: «Πίστεψέ με, Αβά, ότι επί 17 χρόνια σε αυτήν την έρημο γυρόφερνα και πάλευα με θηρία ανήμερα, όχι τα ζώα τα θηρία, αλλά τεσσαλόγης επιθυμίες, θυρσίν ανημέρης επίκτευον». Είχε έντονες τις επιθυμίες όταν έφυγε από τον κόσμο. Και όταν επρόκειτο να φάω ή να πιω, επιθυμούσα τα κρέατα και τα ψάρια που είχε η Αίγυπτος. Το ίδιο επιθυμούσαν και οι Ισραηλίτες όταν βρέθηκαν στην έρημο κατά την έξοδο και δυσκολεύτηκαν εκεί, και παρά το ότι ήταν εχμάλωτοι και δούλοι στην Αίγυπτο, καλοπερνούσαν. Και τα έβαλαν με τον Μωυσή, γιατί τους πήρε από την Αίγυπτο που είχαν εκεί πολλά ψάρια και πολλά κρέατα και καλοπερνούσαν. Θυμόμουν, λέει, λοιπόν εκεί τα κρέατα και τα ψάρια που είχε η Αίγυπτος, και επιθυμούσα να πιω κρασί που πολύ μου άρεσε, διότι έπινα πολύ κρασί. «Πολλό γαρ είναι ο εχρώμην η νίκα εν το κόσμο διέτριβον». Όταν ήμουν στον κόσμο έπινα πολύ κρασί. Εδώ όμως δεν γεύτηκα ούτε νερό. Ούτε νερό είχε η έρημος για να πιω. «Εντάφθα δε ουδέ ύδατος όλος απογεύσαστε έχουσα, δεινός εφλεγόμην». Φανταστείτε μέσα στον ήλιο να μην έχεις ούτε νεράκι να πιεις. «Και την ανάγκην ουκ έφερον». Και δύσκολα υπέφερα αυτή την ανάγκη, τις δίψες. Αλλά δεν έφτανε αυτό, αλλά μέσα στο μυαλό μου κυκλοφορούσαν
και τα πορνικά άσματα που τα επαναλάμβανα μέσα στο μυαλό μου, «Εσύ δέμε και των πορνικών ασμάτων επιθυμία παράλογος», η οποία πάντοτε με τάρασε και προσπαθούσε να με πείσει να ψάλω αυτές τις οδές των δαιμόνων όπως είχα μάθει. Και εγώ πολλές φορές λέω, το λέω και τώρα πορνικά άσματα λέμε όλοι. Λένε τα παιδιά μας, λένε όλοι και ακούγονται ακόμη και σε ραδιοφωνικούς σταθμούς και τηλεοπτικούς σταθμούς και της Εκκλησίας. Σ' αγαπώ και μ' αγαπάς και σε ερωτεύτηκα και θα πεθάνω και τα λοιπά και μου λείπεις και σε λείπω και θα αγκαλιαστούμε και θα φιληθούμε. Πορνικά άσματα όλα. Δεν ξέρουν τη διδασκαλία των Αγίων οι Άγιοι Πατέρες που έκαναν τον ραδιοφωνικό σταθμό της Εκκλησίας αναμεταδόσεως λαϊκών τραγουδιών. Και μερικές φορές και η 4Ε έχει αρχίσει και μεταδίδει και αυτή. Πορνικά άσματα. «Εσύ δέμε και των πορνικών ασμάτων επιθυμία παράλογος, δεινώσα ή εκταράτουσα και αναπίθουσα με άδειν», και όλοι μας το ξέρετε και εγώ μερικές φορές μας έρχονται στο στόμα και στο μυαλό τραγούδια που ακούγαμε ασυναισθήτως από την παιδική ηλικία ερωτικά. Καμιά φορά εκεί σου έρχεται στο μυαλό κάτι που άκουσες ασυναίσθητα. Εγώ όταν ήμουν μικρός στο χωριό που μεγάλωσα στη Θράκη έβοσκα αρνάκια. Ο πατέρας μου ο ιερεύς έπαιρνε κάθε χρόνο μικρά αρνάκια και τα έβοσκα και τα μεγάλωνα και τα πουλούσαμε για να επαρκέσουμε στο εισόδημα του οικογενειακού από λιμελής οικογένεια. Και εκεί που έβοσκα τα αρνάκια εγώ στα καλαμπόκια, στα χωράφια, τα μεγάφωνα των καφενείων στη διαπασόν και φτάναν μέχρι τα αυτιά μου όλα εκεί και μένουν των παιδιών τα αυτιά αυτές οι αναμνήσεις και μερικές φορές ασυνήθιστα τώρα μου έρχονται αυτά τα ακούσματα αυτών των ασμάτων των περισσότερων πορνικών. Και αμέσως δε δάκρυζα, λέει, όταν μου ερχόταν αυτά τα πορνικά άσματα και χτυπούσα με το χέρι το στήθος μου και υπενθύμιζα στον εαυτό μου τη συμφωνία που έκανα με την Παναγία, ότι με τον κόσμο πλέον δεν θα έχω καμία σχέση. «Εμαυτήν ανεμίμνοσκον των συμφώνων, ον εθέμην εξερχομένη κατά την έρημον». Και συγχρόνως σκεφτόμουν και την εικόνα της Παναγίας, της αναδόχου μου, ονομάζει ανάδοχό της την Παναγία εκεί, η Παναγία την έφερε στην κατάσταση της μετανοίας, και έκλαιγα προς την Παναγία να μου διώξει αυτούς τους λογισμούς και των φαγητών και των ασμάτων και όλων, οι οποίοι τόσο πολύ ταλαιπωρούσαν την άθλιά μου ψυχή. Και όταν αρκούντος εδάκριζα και έτυπτα το στήθος μου με δύναμη, ακούστε τώρα, φως έβλεπον πάντοθεν περιαστράπτον με. Όταν είδα τόσο δυνατός ο αγώνας μου και απευθυνόμουν στην Παναγία, ξαφνικά ερχόταν ένα φως και με γέμιζε, με έλουζε. Φως έβλεπον πάντοθεν περιαστράπτον με. Και το εντεύθεν λοιπόν γαλήνη της σταθερά εν τρικυμίας εγίνε τόμη. Και ξαφνικά μέρα στην τρικυμία που είχα, μετά από την επίσκεψη αυτή του φωτός, ένιωθα μια γαλήνη μέσα μου. Όλοι μας βρισκόμαστε πολλές φορές σε φουρτούνες λογισμών και μερικές φορές δεν ξέρουμε τι να κάνουμε. Να ένα παράδειγμα, να απευθυνόμαστε προς την Παναγία, προς τους Αγίους και να ζητούμε εκεί να μας διώξουν αυτούς τους λογισμούς που μας ταλαιπωρούν και που μερικές φορές ούτε να κοιμηθούμε μας αφήνουν. Τι να σου πω, δε Αβά, και για τους λογισμούς τους πορνικούς, οι οποίοι και πάλι με οθούσαν, πώς να σου τους πω, μια φωτιά μέσα στην καρδιά μου αναβόταν και με έφλεγε ολόκληρη για τη σαρκική επιθυμία. Και ευθύς όταν αυτός ο λογισμός με προσέβαλε, έριχνα τον εαυτό μου κάτω στη γη και το έδαφος και τα έβρεχα με δάκρυα και παρακαλούσα να ξαναέρθει πάλι η εγκύτριά μου, η ανάδοχός μου. Και δεν σηκωνόμουν από τη γη επί ολόκληρα νυχθήμερα, έως ότου με το φως εκείνο το γλυκύ περιέλαμψε και τους λογισμούς τους ενοχλούντας με εξεδίωξε. Έμενα εκεί να παρακαλώ μέχρι να έλθει πάλι εκείνο το φως και να με ησυχάσει. Λοιπόν πάντοτε το όμα της διανοίας μου προς την εγκύτριά μου την Παναγία το έστρεφα και την ζητούσα να με βοηθούσε που κινδύνευα μέσα στο πέλαγος της ερήμου. Και έτσι πέρασα
των 17 ετών το διάστημα. 17 χρόνια πάλευε. Πάλευε 17 χρόνια και με τους λογισμούς και με όλα τα άλλα. Και ούτω διήλθον των 17 ετών το διάστημα, μυρίης κινδύνης πρισομιλήσασα. Και εμείς δεν αντέχουμε τώρα σε δοκιμασία 1 έτους, 2 ετών, μηνών, 17 χρόνια ολόκληρα πάλευε μόνη της με τους λογισμούς της και σε πολύ δύσκολες εξωτερικές συνθήκες. Εμείς είμαστε μέσα στην άνεση τώρα την κοσμική του παραδείσου και έχουμε και παράπονα. Και από τότε εξεκίνου δε από τα 17 εκείνα χρόνια και μέχρι του νυν βοηθός μου παρέστηκε εν πάση και διαπάντων χειραγωγούσαμε. Από τότε μέχρι τώρα η Παναγία με βοηθάει σε όλα και με χειραγωγεί. Και είπε ο Ζωσιμάς, ξανά τη ρώτησε, ούκε δεήθης δε του λοιπού τροφής ή ενδύματος, κυρία μου? Και τα χρόνια αυτά τα 17 δεν υπήρχε ανάγκη να φας και να ντυθείς? Πώς ήσουνα? Και απήντησε, εκείνους τους άρτους, όπως σου είπα, τους εξόδεψε στην αρχή και τον περισσότερο καιρό στα 17 χρόνια τράφηκα με βοτάνες, με χόρτα και όσα βρίσκει κανένα στην έρημο. Και το ημάτιο εκείνο το οποίο είχα όταν πέρασα τον Ιορδάνη, ένα φόρεμα που είχα όταν πέρασα από τον Ιορδάνη, διαρριέν δε δαπάνηται. Έγινε κουρέλι 17 χρόνια, σάπισε, έλειωσε, δεν υπάρχει πλέον. Και από το κρύο το βράδυ, αλλά και από τη ζέστη το καλοκαίρι, υπέφερα πάρα πολύ. Και εγώ ήμουν από τον καύσωνα και από τον παγιτό τουρτούριζα και έτρεμα, εις τρόπον ώστε πολλάκις έπεφτα κάτω και έμεινα άπνους και ακίνητος σχεδόν. Με πολλές λοιπόν και ποικίλες συμφορές και πειρασμούς επίκτευσα, πάλεψα, πικτεύω, ανυπόφορους, ανικέστης. Από τότε όμως μέχρι τώρα η δύναμη του Θεού με πολλούς τρόπους με διατήρησε την ψυχή μου και το σώμα των ταπεινών εμέ της αμαρτωλού. Διότι και μόνο να σκεφτόμουν από τι κακά με γλίτωσε ο Κύριος, τη γλίτωσε από την πορνεία. Διότι γλίτωσε από αυτό το κακό, τα υποφέρω όλα. Αφού γλίτωσα από εκείνο, τα υποφέρω όλα. Να πεθάνω, αλλά γλίτωσα από τον πνευματικό θάνατο. Και τα παιδιά μας τώρα όλα υπόκεινται σε αυτόν τον θάνατο, τον πνευματικό. Θα μπορούσε η Οσία Μαρία Αιγυπτία να είναι σαν μία από τις ηθοποιούς τις σημερινές και σαν μία από αυτές τις τηλεπαρουσιάστριες οι οποίες διδάσκουν πορνεία στα παιδιά μας από τις τηλεοράσεις. Και τροφήν αδάπανον είχον την ελπίδα της σωτηρίας μου. Υπήρχε μία τροφή που δεν τελείωνε και η τροφή αυτή ήταν αδάπανος, ατέλειωτη, η ελπίδα της σωτηρίας μου. Τρέφομαι δε και σκεπάζομαι το ρήμαρι του Θεού. Αυτός που με τρέφει και με σκεπάζει είναι ο λόγος του Θεού, ο οποίος διακρατεί τα σύμπαντα. Ούγαρε πάρτο μόνο ζήσετε άνθρωπος, γιατί η Αγία Γραφή λέει ότι δεν ζει μόνο με ψωμί ο άνθρωπος, και παρατομή έχει σκέπην πέτραν περιαβάλλοντο, και όταν δεν έχουν σκέπη τους σκεπάζει με τις πέτρες ο Θεός. Όσοι το της αμαρτίας απεδίσαν το περιβόλων, όσοι πέταξαν το φόρεμα της αμαρτίας, ο Θεός τους σκεπάζει με τις πέτρες. Όταν άκουσε ο Ζωσιμάς ότι ακόμη γνώριζε και γραφικά χωρία, ούκα πάρτο μόνο ζήσετε άνθρωπος, και από τον Μωυσή και από τον Ιώβ και από το βιβλίο των Ψαλμών, τη ρώτησε, ψαλμείς δε ο Κυρία μου ή άλλης βιβλίης ενέτυχες? Είχες εδώ μαζί σου και διάβαζες τους ψαλμούς ή άλλα βιβλία? Και όταν τα άκουσε αυτά υπομηδίασε, χαμογέλασε και είπε προς τον γέροντα, πίστευσέ με άνθρωπε ότι δεν είδα άλλο άνθρωπο από τότε που πέρασα τον Ιορδάνη παρά μόνο πρώτη φορά το δικό σου πρόσωπο σήμερα. Ποιος να μου φέρει βιβλία εδώ? Τόσα χρόνια, 47 χρόνια, πρώτη φορά βλέπω το δικό σου πρόσωπο εδώ. Πού να τα βρω τα βιβλία και τους ψαλμούς? Αλλά ούτε θηρίο ή άλλο ζώο τεθέαμε, δεν την ενόχλησαν ούτε τα ζώα, τη σκέπαζε ο Θεός, εξώτε ταύτην είδων την έρημον. Γράμματα τίνην ου με μάθηκα πόποτε. Και στην μικρή μου ηλικία δεν είχα μάθει ποτέ γράμματα. Αλλά ούτε άκουσα κάποιον να ψάλει ή να αναγινώσκει,
Ο λόγος όμως του Θεού ζώνται και ενεργής, αυτός διδάσκει γνώση των άνθρωπων. Σκεφτείτε ότι ο Θεός τις εδίδασκε, την εδίδασκε εκεί δια αγγέλων προφανώς και τις διάβαζε από τα βιβλία της Αγίας Γραφής. Έως όδε το πέρας της κατ' εμέ διηγήσεως. Μέχρι εδώ λοιπόν τελειώνει η διήγηση σχετικά με μένα, λέει στον Αβά, αλλά αυτό που σου είπα όταν άρχισα την διήγηση και τώρα σε εξορκίζω ενώπιον του Θεού Λόγου Σαρκώσεως, να εύχεσαι για μένα την άσωτον ενώπιον του Κυρίου. Ακόμη έχει αγωνία και λέει να εύχεσαι για μένα την άσωτη. Όταν λοιπόν τα είπε όλα αυτά και τελείωσε το λόγο εδώ, όρμησε να βάλει μετάνοια άφθης ο γέρον. Τόσο πολύ συγκλονίστηκε ο Άγιος Ζωσιμάς που έπεσε στα πόδια της γυναίκας ιερεύς αυτός να βάλει μετάνοια. Και συνδάκρισιν έκραξε. Ευλογητός ο Θεός, ο οποίος σας μεγάλα και θαυμαστά, ενδοξάτε και εξαίσια, όνου και στην αριθμός. Ευλογητός ο Θεός, ο δείξασμη, αυτός που μου έδειξε ο Θεός, όσα χαρίζει της φοβουμένησε. Όντως γάρ ουκ εγκατέλειπες τους εξητούντας Κύριε. Εκείνη δε έπιασε τον γέροντα που έσκυψε να βάλει μετάνοια, δεν τον άφησε να πέσει κάτω, αλλά του είπε: όλα αυτά που άκουσες άνθρωπε, σε εξορκίζω κι εγώ ενώπιον του Σωτήρος Χριστού του Θεού ημών, να μην τα πει σε κανένα, έως ότε ο Θεός επί της γης απολύσει με. Μέχρι ότε ο Θεός φέρει τον θάνατό μου. Πριν πεθάνω, όσα σου είπα, να μην τα πει σε κανέναν. Και τώρα του λέει, πήγαινε στην ευχή του Θεού, το δεν είναι έχουν εν ειρήνη πορεύθητε, και το ερχόμενο έτος, και πάλι το επερχόμενο έτος, όψιμη και οφθήσιμη του Θεού χάριτη, φυλατώμενος. Ποιησον δε δια των Κύριων, όπερ νήσι εντέλομαι. Και το επόμενο χρόνο που θα έρθεις να με βρεις, να κάνεις την εξής παράκληση και την εξής επιθυμία που έχω. Στις νηστείες που θα αρχίσουν του χρόνου της Σαρακοστή, εσύ να μην περάσεις τον Ιορδάνη, όπως συνηθίζουν να κάνουν στο μοναστήρι. Και εξίστατο Ζωσιμάς ακούων ότι και τον κανόνα του μοναστηρίου υπίστατο. Ήταν από εκπλήξεως εις έκπληξην. Πώς ήξερε τι κάνουν στο μοναστήρι μέσα στην έρημο αυτή. Εξίστατο. Και ουδέν έτερον έλεγεν, ημι δόξα το Θεό, το μεγάλα χαριζωμένο της αγαπώσιν αυτών. Και εκείνη του είπε, να μείνεις λοιπόν στο μοναστήρι, να μην βγεις του χρόνου στην έρημο, όπως βγήκες φέτος, να μείνεις στο μοναστήρι, γιατί ακόμη και αν επιχειρήσεις να βγεις έξω, δεν θα σου επιτραπεί. Θα έχετε δύναμη και πεποίθηση που είχε. Ουδέ γαρ θέλοντις εξελθήν ευγενήσεται. Για αν σηκωθείς να φύγεις, δεν θα σου πάνε καλά τα πράγματα. Να μείνεις στο μοναστήρι του χρόνου. Τη δε Αγία Εσπέρα του δείπνου του μυστικού, την Μεγάλη Πέμπτη όμως, λάβε μη του ζωοποιού σώματος και αίματος του Χριστού εις σκεύος ιερών και των τιούτων μυστηρίων επάξιων, και φέρε και μείνον μη πάντως εις το μέρος του Ιορδάνου το προσεγγίζον τους της οικουμένης μέρεση. Να πάρεις λοιπόν σε ένα ειδικό σκεύος ιερών και άξιων των θείων μυστηρίων, να πάρεις το ζωοποιό σώμα και αίμα του Χριστού σου και να μου φέρεις το μέρος εκείνο του Ιορδάνου το προσεγγίζον την οικουμένη, όχι από την άλλη πλευρά, αλλά από το μέρος που είναι προς τα Ιεροσόλυμα. Όπως ελθούσα μεταλάβω των ζωοποιών δωρεών. Και θα έρθω εγώ εκεί που θα είσαι στην όχθη του ποταμού για να μεταλάβω των αχράντων μυστηρίων. Διότι από τότε που μετέλαβα πρώτη φορά στον ναόν του Αγίου Ιωάννου του Προδρόμου, ουκέτι μέχρι του νυν του αγιασμού τούτου τετύχηκα. Δεν ξανακοινώνησα πριν από 47 χρόνια. Και νυν εκείνον εφίεμε ακατασχέτω το έρωτη. Και τώρα εκείνον τον αγιασμό της Θείας Ευχαριστίας τον επιθυμώ ακατασχέτω το έρωτη, με ασυγκράτητο έρωτα. Θέλω να μεταλάβω. Γι' αυτό και παρακαλώ να μην παρακούσεις την παράκλησή μου, αλλά να μου φέρεις τα ζωοποιά ταύτα και θεία μυστήρια κατά την ώρα που ο Κύριος, την πέμπτου μυστικού δείπνου, κατά την ώρα που ο Κύριος παρέδιδε το μυστικό δείπνο στους Αποστόλους και στους μαθητάς του. Και στον Αβά Ιωάννη τον ηγούμενο της Μονής, δέστε τώρα πάλι έκπληξη, στον Αβά Ιωάννη τον ηγούμενο της Μονής, στην οποία κατοικείς, να του πεις
Πρόσεχε αδελφέ σε αυτό και την πίμνη σου, την αγάρ εκεί τελούνται δεόμενα διορθώσεως. Να προσέχεις το μοναστήρι σου, γιατί υπάρχουν μερικά εκεί που θέλουν διόρθωση. Σημειωτέω δε ότι όταν ο Αββάς Ζωσιμάς πήγε στο μοναστήρι αυτό, τα βρήκε τώρα ως ατέλεια που εθαύμαζε για την ασκητικότητα αυτού του μοναστηριού. Παρά τα αυτά, η Αγία βλέπει πως υπάρχουν μερικά που θέλουν διόρθωση. Να πει στον Αββά Ιωάννη, στο μοναστήρι σου μερικά πράγματα, το μοναστήρι του μερικά θέλουν διόρθωση. Αλλά δεν θέλω να το πεις τώρα αυτό, αλλού νυν σε θέλω ταύτα υπήν αυτό. Αλλά όταν ο Κύριος επιτρέψεις, όταν σου το επιτρέψει ο Κύριος. Και αφού τα είπε αυτά και είπε στον γέροντα να εύχεσαι για μένα, ξαναγύρισε πίσω και άρχισε να τρέχει προς το βάθος της ερήμου. Επί το βάθος της ερήμου αύθης εξέδραμεν. Και ο Ζωσιμάς έκλεινε τα γόνατά του και προσκύνησε το έδαφος που έστησαν τα ίχνη των ποδών αυτής. Άγιος άνθρωπος, τόσα θαύματα είδε. Και αφού δεν άφησε να την προσκυνήσει, τώρα έσκυψε και φυλάει το έδαφος που έστησαν οι πόδες αυτής της Αγίας. Το έδαφος της Ελλάδος είναι γεμάτο από πατήματα Αγίων ανθρώπων και εμείς τώρα το μολύνουμε, δεν το προσκυνούμε. Παντού υπάρχουν πατήματα, στη Θεσσαλονίκη μυριάδες Αγίων. Και επιτρέπουμε τώρα εδώ αξιωματούχους και άλλους και να μας λέει και ο Δήμαρχος, ας το πω μια και λέμε και για πόρνες, ότι θα επιτρέψει εδώ να ανοίξουν πορνεία στη Θεσσαλονίκη. Όλο το έδαφος της Ελλάδος είναι πατημένο από πόδες Αγίων. Από πόδες Αγίων. Και σκύβει ο Ζωσιμάς και φυλάει το έδαφος, το Άγιον, που πάτησε η Αγία Οσία Μαρία Αιγυπτία. Πρέπει και εμείς τον τόπο αυτόν τον ευλογημένο, τον αγιοβάστο, να τον φιλούμε, να τον προσκυνούμε. Και εμείς τον εξευτελίσαμε. Τον κάναμε πορνοστάσιο. Ευχαρίστησε το Θεό και επέστρεψε εναγκαλιάσει ψυχίστα και σώματος. Με τι χαρά γύρισε αφού αξιώθηκε να συναντήσει την Οσία Μαρία την Αιγυπτία, δοξάζων και ευλογών των Χριστών και Θεών ημών. Και αφού πέρασε την έρημο προς την κατεύθυνση τη δική του, έφτασε στο μοναστήρι, καθήν ημέραν υποστρέφειν η όθασιν οι αυτόθοι μονάζοντες. Επέστρεψε την ημέρα που συνηθίζουν να επιστρέφουν, το Σάββατο του Λαζάρου επιστρέφουν. Και την Κυριακή των Βαΐων συναντώνται ξανά όλοι. Γι' αυτό ψάλαμε την Κυριακή των Βαΐων, σήμερον η χάρις του Αγίου Πνεύματος ημάς συνήγαγε. Έβγαιναν όλοι τις Σαρακοστοί μοναχοί στην έρημο και συγκεντρωνόταν την Κυριακή των Βαΐων και έψαλαν με χαρά, σήμερον η χάρις του Αγίου Πνεύματος μας εφύλαξε και είμαστε πάλι εδώ συγκεντρωμένοι. Εδώ λοιπόν σταματούμε και εμείς τη διήγηση και συν Θεό του χρόνου το τελευταίο τμήμα που έχει την επάνωδο του Αγίου Ζωσιμά και την κοινωνία της Οσίας Μαρίας, πώς την κοινώνησε στην Αιγυπτία.